Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, σαν σήμερα πριν 80 χρόνια, οι ναζιστικές δυνάμεις κατοχής εξολόθρευσαν όλο τον ανδρικό πληθυσμό των Καλαβρίτων. Ήταν η σφαγή των Καλαβρίτων ένα κομμάτι της σύγχρονης ιστορίας, το οποίο δεν πρέπει να ξεχνιέται, το οποίο πρέπει να τιμούμε, όχι μόνο ως ιστορική μνήμη, αλλά και ως δρόντες στην πολιτική. Να μην επιτρέψουμε στον εαυτό μας, καμία δημοκρατική δύναμη, να δώσει χώρο για το ξέπλυμα του ιστορικού αναθεωρητισμού, ο οποίος κάνει δυναμικά την εμφάνισή του και σε επίπεδο Ευρώπης και κυρίως οι δυνάμεις στα δεξιά του πολιτικού φάσματος να μην σκεφτούν ότι έχουν δυνητικούς συμμάχους για αλακάρτ πλειοψηφίες ή ουδήποτε σκοπού. Η ζώσα ιστορική μνήμη είναι οδηγός για μια δημοκρατική κοινωνία του μέλλοντος. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, ο προϋπολογισμός του 2024 συντάσσεται σε ένα πάρα πολύ συγκεκριμένο διεθνές περιβάλλον, το οποίο χαρακτηρίζεται από την επιβράδυνση των οικονομιών της Ευρωζώνης, ήδη η Γερμανία μπαίνει σε ύφεση, από την επιστροφή των κανόνων του Συμφώνου Σταθερότητας. Σας είχαμε πει, κύριε Υπουργέ, σε όλες τις επιτροπές ότι μας κάνει εντύπωση ότι απουσιάζει η Ελλάδα από τη συζήτηση για το Σύμφωνο Σταθερότητας, η οποία εξελίσσεται, και μας απαντήσατε ότι δεν σας αφορά αυτή η συζήτηση, εσείς είσαστε προσιλωμένοι στους στόχους, δεν τολμήσατε καν να πείτε ότι αγκαλιάζετε την πρόταση της Κομισιόν, η οποία είναι πιο ευέλικτη, αλλά ταχθήκατε de facto δια της σιωπής σας μαζί με τους φιδωλούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ταυτόχρονα έχετε συμφωνήσει τη δεύτερη μεγαλύτερη δημοσιονομική διόρθωση μεταξύ του 2021 και του 2026 με 7,5% του ΑΕΠ. Την ίδια στιγμή το υψηλό κόστος χρηματοδότησης και βεβαίως το σήμα της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας για περιορισμό στις αυξήσεις των μισθών συνθέτουν τα κομμάτια του παζλ. Η αστάθεια στην ευρύτερη περιοχή και ο κίνδυνος αύξησης των τιμών της ενέργειας μας κάνει εντύπωση ότι είναι στην εισηγητική έκθεση, όμως δεν φαίνεται να επηρεάζει τις αισιόδοξες προβλέψεις σας για την πορεία της οικονομίας. Ποια είναι η κατάσταση της ελληνικής οικονομίας? Άκουσα με πάρα πολύ ενδιαφέρον τον αξιοσέβαστο εισηγητή της πλειοψηφίας και λέω ότι αν κάποιος τον βλέπει και δεν είναι σε αυτή τη χώρα, θα πιστέψει ότι ζούμε ένα αναπτυξιακό θαύμα. Η αλήθεια όμως είναι πολύ διαφορετική και θα ήθελα να το ενσωματώσετε στην επιχειρηματολογία σας, κυρίες και κύριοι της πλειοψηφίας. Η Ελλάδα είναι 25η στους 36 στην αύξηση του πραγματικού ΑΕΠ και 32η στους 36 στην αύξηση του ονομαστικού ΑΕΠ. Κανένα λοιπόν αναπτυξιακό θαύμα δεν έχει επισυμβεί και γι' αυτό ακριβώς το λόγο το κατακεφαλήν ΑΕΠ της Ελλάδας είναι στο 55% της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όταν στην αρχή της κρίσης ήταν στο 70%. Ταυτόχρονα, κατά τη διάρκεια της δικής σας κυβέρνησης, το ιδιωτικό χρέος έχει αυξηθεί κατά 20 δισεκατομμύρια και ο διάδρομος επίλυσης αυτής της μεγάλης κρίσης φαίνεται κατά τη δική σας αντίληψη να είναι τα μέτρα αναγκαστικής εκτέλεσης και οι πληστηριασμοί, οι οποίοι εκτιμάται ότι μέχρι το 2026 θα πάνε στους 250.000. Έχουμε την ευρωπαϊκή πρωτιά στο δημόσιο χρέος. Άκουσα πάλι τον εισηγητή της πλειοψηφίας να επέρεται για τη μείωσή του. Μα η μείωσή του επέρχεται κατά κύριο λόγο από τον πληθωρισμό του ΑΕΠ. Η μείωση του λόγου επέρχεται κυρίως λόγω πληθωρισμού. Είναι πράγματα τα οποία τα έχει επισημάνει ήδη από την νεαρινή της έκθεση η Κομισιόν. Με αυτή τη λογική να προσευχόμαστε για τεράστιο πληθωρισμό, μήπως μηδενίσουμε το λόγο χρέος προς ΑΕΠ? Δεν είναι λογική αυτή, όπως αντιλαμβάνεστε. Και βεβαίως, στη χώρα μας έχουμε και τη δυνατότητα να παίζουμε σε επίπεδο πρωταθλητισμού στην Ευρώπη στα θέματα της ακρίβειας. Τον Οκτώβριο ήμασταν πρώτοι στον πληθωρισμό τροφίμων με 10,3%. Διά του άκουσα και πανηγυρισμούς για τη μείωση του πληθωρισμού. Έχουμε την ακριβότερη βενζίνη με όρους αγοραστικής δύναμης και κυρίως τα έξοδα στέγασης να απορροφούν το 40% του εισοδήματος
των οικοκυριών. Στην αγορά εργασίας, ο ΟΑΕΔ εξακολουθεί να καταγράφει πάνω από 1 εκατομμύριο ανέργους. Ο μέσος μισθός είναι ο χαμηλότερος στην Ευρωζώνη. Και εδώ θα ήθελα να επαναφέρω και ελπίζω να γίνουμε σοφότεροι και από τη συζήτηση. Έχετε υποσχεθεί ότι θα ανέβει ο μέσος μισθός στα 1.500 ευρώ. Αυτό είναι μια αύξηση του 42%. Αλλά αν δει κανείς τις προβλέψεις της Κομισιόν, βλέπει ότι στην ίδια περίοδο η Κομισιόν προβλέπει μια αύξηση του μισθού η οποία υπολείπεται και του 5%. Τι συμβαίνει εδώ ακριβώς, κύριε Χατζηδάκη? Ή η Κομισιόν είναι εντελώς εκτός εκτιμήσεων, ή εσείς λέτε κατάφορα ψέματα. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι εμείς ως αξιωματική αντιπολίτευση έχουμε πιστεί για το δεύτερο. Και μάλιστα, τη στιγμή που με το τελευταίο φορολογικό νομοσχέδιο εισάγεται μια πολύ κακή κοινωνική μηχανική για τη συμπίεση των μισθών στην ελληνική οικονομία. Και ποια είναι αυτή? Η σύνδεση του επίπεδου του μισθού με το τεκμαρτό φορολογητέο εισόδημα των μικρών και μεσαίων επιχειρηματιών. Είναι ένα θεμελιακό αντικίνητρο για την αύξηση των μισθών. Δηλαδή θα ζητάει ο μισθωτός αύξηση και ο ιδιοκτήτης μικρής και μεσαίας επιχείρησης θα το αρνείται ενδεχομένως επειδή θα του εμβαίνουν τα τεκμήρια της φορολόγησης. Δεν φαίνεται λοιπόν από πουθενά να τεκμέρεται η αισιοδοξία σας για την αύξηση των μισθών στα 1.500 ευρώ και βεβαίως δεν προκαλεί και καμία έκπληξη το γεγονός ότι και στις προβλέψεις του προϋπολογισμού η ιδιωτική κατανάλωση υπολείπεται πάρα πολύ του συνολικού ρυθμού ανάπτυξης της οικονομίας. Άκουσα επίσης κάτι απολύτως ψευδές και είμαι υποχρεωμένος, κύριε Πρόεδρε, να το υπογραμμίσω. Είπε ο εισηγητής της πλειοψηφίας ότι δεν αυξάνονται οι φορεί. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, λοιπόν, είναι η κατέχουσα το ρεκόρ φόρων ως ποσοστό του ΑΕΠ, στο 29% μαζί με τις ασφαλιστικές εισφορές 43%. Ρεκόρ 27 ετίας. Για 27 χρόνια δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Άρα τα φορολογικά έσοδα δεν αυξάνονται λόγω της ανάπτυξης. Τα φορολογικά έσοδα αυξάνονται επειδή αρνείστε να αντιθασέψετε το τέρας του πληθωρισμού και το αφήνετε να πέσει στα κεφάλια των οικοκυριών και των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων. Το μείγμα έμεσων άμεσων φόρων παραμένει οδυνηρό. 63% είναι η έμεση φόρη και βεβαίως δεν είναι θαύμα, είναι απολύτως λογικό. Τα έσοδα από ΦΠΑ από το 2021 μέχρι σήμερα αυξήθηκαν κατά 40%, 7 δις παραπάνω. Κανένας εκ της πλειοψηφίας δεν δικαιούται να παριστάνει τον άνθρωπο που έχει εκπλαγεί από αυτά τα νούμερα. Υπάρχει όμως και η άλλη πλευρά της οικονομίας, η ανθυρή. Τα 10,5 δις κέρδη των εισηγμένων για το 2022. Οι εισηγμένες εταιρείες στο χρηματιστήριο κατά 300% αύξηση. Είδαν τα κέρδη τους να ανεβαίνουν, με πρωταθλήτριες βέβαια τις τράπεζες και τις επιχειρήσεις ενέργειας. Οι τράπεζες 7,5 δις κέρδη 2022 και 2023. Και από πού βγαίνουν αυτά? Μήπως από την χρηματοδότηση της αναπτυξιακής διαδικασίας στην οικονομία? Όχι. Βγαίνουν από τα μεγάλα περιθώρια κέρδους, τη μεγάλη διαφορά μεταξύ επιτοκίου καταθέσεων και χορηγήσεων και βεβαίως τις πραγματικά εντυπωσιακές προμήθειες για τη μεταφορά χρημάτων από ένα λογαριασμό σε άλλο. Δεν μιλάμε για από τη μία τράπεζα στην άλλη. Εκεί βγαίνουν λοιπόν τα χρήματα των τραπεζών και από το νέο κύκλο στεγαστικών δανείων. Κυρίως τα οποία βγαίνουν, άκουσα τώρα, νομίζω πάμε την κουβέντα μισό βήμα παρακάτω, διότι επιμέναμε και δεν παίρναμε απάντηση. Σας έχουμε καταθέσει τη μελέτη του ΚΕΠΕΠ, που λέει ότι το δημόσιο έχει απώλειες 40 δισεκατομμύρια ευρώ από την απόφασή σας να αποσυρθεί από τη συμμετοχή του στις τράπεζες. Δεν ακούσαμε κάποιο επιχείρημα. Ακούσαμε το γνωστό παραμύθι του τι έγινε το Γενάρη το 2015. Θέλω να σας ενημερώσω ότι σε λίγες μέρες κλείνουμε 9 χρόνια από το Γενάρη του 2015. Μέχρι πότε έχετε σκοπό να πολιτεύεστε με αυτά τα σαφρά επιχειρήματα τα οποία ιστορικά αποδείχθηκε ότι δεν έχουν καμία βάση και κατά το κοινώς λεγόμενο δεν θα ήθελα να χρησιμοποιήσω κανέναν οξύ χαρακτηρισμό αλλά πραγματικά δεν μπορεί να είναι επιχειρήματα τα οποία στέκονται στο δημόσιο διάλογο. Θέλω να θυμίσω επίσης, κύριε Υπουργέ, ότι έχουμε ζητήσει
Δεν έχουμε πάρει απάντηση, θα τελειώσει η χρονιά. Ειδική συνεδρίαση των Επιτροπών Οικονομικών και Επιτροπής και Εμπορίου. Να έρθουν και οι άνθρωποι από το ΤΑΦΙ ΣΥΓΜΑ να μας εξηγήσουν στη βάση ποιων εκτιμήσεων, ποιων συμβουλών ή ποιων εντολών πήραν αυτές τις αποφάσεις που κατά το ΚΕΠΕ, όχι κατά το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, ζημιώνουν πάρα πολύ το ελληνικό δημόσιο. Ταυτόχρονα βεβαίως δεν επιλέγετε την απόσυρση του δημοσίου μόνο από τις τράπεζες, αλλά φαίνεται ότι είστε γεμάτοι και πεπισμένοι από μια κεκτημένη ταχύτητα πώλησης των ασημικών και αποσύρεστε και από τη ΔΕΗ και από τα ΕΛΠΕ και αναρωτιόμαστε εμείς. Μπορεί μια οικονομία, μια κοινωνία να κάνει την πράσινη μετάβαση με όρους ιδιωτικού τομέα? Είναι επαρκή τα κίνητρα των ιδιωτών για να κάνουν τις μεγάλες αλλαγές οι οποίες απαιτούνται και ειδικά σε τόσο μεγάλους οργανισμούς με τόσο κρίσιμο ρόλο στο σύνολο της εθνικής οικονομίας? Δεν είναι δυνατό να συμβεί αυτό και γι' αυτό σας ασκούμε και την κριτική μας. Και βεβαίως κοντά σε αυτά, διότι υπάρχει και η αντίστοιξη, η άλλη πλευρά της επιχειρηματικότητας, οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες είναι αποκλεισμένες και από τα συγχρηματοδοτούμενα προγράμματα και βεβαίως από τον τραπεζικό δανεισμό. Θα περίμενε δε κανείς να επιβεβαιωθεί το επιχείρημα ότι οι μεγάλες επιχειρήσεις έχουν το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα και θα βελτίωναν την ανταγωνιστικότητα της οικονομίας. Όμως το εμπορικό έλλειμμα παραμένει ψηλό στα επίπεδα του 5%. Ακούσαμε για άλλη μια φορά το επιχείρημα περί επενδύσεων. Θέλω, κύριε Πρόεδρε, να απευθυνθώ στον αγαπητό εισηγητή της πλειοψηφίας αλλά και στους παρευρισκόμενους υπουργούς. Ο προϋπολογισμός του 2023 προέβλεπε αύξηση των επενδύσεων κατά 15%. Έρχεστε στο τέλος του χρόνου να μας πείτε ότι δεν τον πετύχατε αυτό το στόχο και οι επενδύσεις αυξήθηκαν κατά 7%. Χωρίς να μας εξηγείτε κανένα από τους λόγους, χωρίς να παραθέτετε κανένα επιχείρημα για το τι, γιατί είχαμε αυτή τη μεγάλη απόκληση, έρχεστε να ξαναπροβλέψετε αύξηση των επενδύσεων κατά 15%. Δεν νομίζετε ότι θα έπρεπε να προηγηθεί μία σαφής και θεμελιωμένη εξήγηση γιατί πέσατε τόσο έξω στην εκτίμησή σας για τις επενδύσεις του 23 πριν κάνετε ακριβώς την ίδια πρόβλεψη για το 24. Τι σας πείθει λοιπόν ότι φέτος θα πέσετε μέσα? Και κοντά σε αυτό θα πρέπει να σημειώσει κανείς ότι τα 2/3 από την αύξηση των επενδύσεων δεν αφορούν σχηματισμό κεφαλαίου, δεν αφορούν μια παραγωγική εντός εισαγωγικών επένδυση όπου μια επιχείρηση αύξησε την παραγωγική της δυνατότητα, έφτιαξε μια καινούρια μονάδα, προσέλαβε προσωπικό. Όχι. Αφορούν αλλαγές σε τίτλους ιδιοκτησίας. Αφορούν την πώληση των κόκκινων δανείων. Αυτού του τύπου τις επενδύσεις είμαστε έτοιμοι μόνο να καλωσορίζουμε στην Ελλάδα? Αυτός είναι ο τρόπος ανάπτυξης? Και εδώ πέρα είναι προφανές ότι δεν άκουσα καμία αναφορά στο γεγονός ότι η ιδιωτική αποταμίευση έχει μειωθεί, τα συγχρηματοδοτούμενα προγράμματα δεν πάνε με τους επιθυμητούς ρυθμούς, άρα οι επενδύσεις πώς θα έρθουν? Με ξένο δανεισμό θα υλοποιηθούν? Συνεπώς η δημοσιονομική σας πολιτική είναι παραπάνω από φανερό ότι δεν αποτελεί οργανικό κομμάτι ενός βιώσιμου σχεδίου διατηρήσιμης ανάπτυξης. Δεν θα υπήρχε τέτοια αστοχία στον πάρα πολύ κρίσιμο δείκτη των επενδύσεων. Η ελληνική κοινωνία, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι βουλευτές, ζει ακόμα μία κρίση η οποία είναι κρίση διαρκείας και κρίση πάρα πολύ επίμονη στον χρόνο. Και έχει αποδειχθεί ότι μόνο μια προοδευτική κυβέρνηση μπορεί πραγματικά να αντιμετωπίσει και την ουσία και τις συνέπειές της. Και μιλώ για τη δημογραφική κρίση. Η χώρα μας είναι η δεύτερη από το τέλος σε γεννητικότητα αναγυναίκα σε αναπαραγωγική ηλικία. Έχει ένα πληθυσμό ο οποίος γυράσκει. Έχει ένα πληθυσμό ο οποίος βαίνει μειούμενος. Και εσείς τι κάνετε με τις πολιτικές σας? Πρώτον, δεν στηρίζετε την δημιουργία οικογένειας, τα νέα ζευγάρια, δεν στηρίζετε τις γυναίκες οι οποίες θέλουν να κάνουν ένα παιδί. Δεύτερον, διαμορφώνετε όλους τους όρους για να φεύγει
το νεότερο κομμάτι του εργατικού δυναμικού στο εξωτερικό και τρίτον έχετε και ατολμία σε σχέση με την κάλυψη, την ανάγκη κάλυψης των αναγκών, την ανάγκη κάλυψης του εργατικού δυναμικού που χρειάζεται ενδεχομένως, ας πούμε, για την πρωτογενή παραγωγή. Δεν μπορεί να μην έχετε συζητήσει με ανθρώπους την πρωτογενή παραγωγή στις επαρχίες σας, να σας πούν ότι λείπουν εργατικά χέρια. Και εκεί δείχνεται επίσης πάρα πολύ μεγάλη ατολμία. Χρειάζεται λοιπόν μια μεγάλη προοδευτική στροφή. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες λοιπόν, μέσα σε αυτό το διεθνές περιβάλλον, φέρνεται ένα προϋπολογισμό ο οποίος δεν απαντά στα μεγάλα ζητήματα των οικοκυριών, των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων. Δεν απαντά στο μεγάλο πρόβλημα της ακρίβειας, δεν απαντά στην κρίση χρέους, δεν απαντά στη στεγαστική και κλιματική κρίση. Για την ακρίβεια, αρνείστε να μειώσετε τους έμεσους φόρους. 12 χώρες στην ΕΕ το έχουν ήδη κάνει. Πορτογαλία και Ισπανία μηδένισαν το ΦΠΑ στα είδη πρώτης ανάγκης. Στην ενέργεια, πρακτικά επαναφέρεται τη ρήτρα αναπροσαρμογής μέσα από τα πολύχρωμα τιμολόγια. Αυτή είναι η ουσία και ντρέπεστε να την πείτε. Επαναφέρεται τη ρήτρα αναπροσαρμογής και τα νοικοκυριά θα το δουν μπροστά τους στους αμέσως επόμενους λογαριασμούς και βεβαίως δεν δίνεται αυξήσεις σε μισθούς και συντάξεις. Δεν κάνετε τίποτα για τη στεγαστική κρίση. Το πρόγραμμα σπίτι μου λέει το κλείσατε διότι υπάρχει δημοσιονομική στενότητα. Από το Ταμείο Ανάκαμψης 1,3 εκατομμύρια ευρώ για τη στέγη, τη στιγμή που η Πορτογαλία είναι στα 2,7 δις. Δεν κάνετε τίποτα για το μεγάλο, το κορυφαίο ζήτημα, τον ελέφαντα στο δωμάτιο της ελληνικής οικονομίας, το ιδιωτικό χρέος. Προκρίνατε μόνο τη δίδυμη λύση του σχεδίου Ηρακλής και του πτωχευτικού κώδικα που δεν προστατεύει την πρώτη κατοικία, δεν προστατεύει την επαγγελματική στέγη, δεν προστατεύει την αγροτική γη. Δεν δίνει τη δυνατότητα προστασίας των ευλόγων δαπανών διαβίωσης. Και φέρατε και ένα φορολογικό νομοσχέδιο το οποίο μάθαμε καθομολογίαν ότι το συγγράψατε μαζί με τους σέρβισερς. Και οι άλλοι κοινωνικοί φορείς το μάθανε μέσα στις επιτροπές της Βουλής. Και κάνατε και δωράκια τα οποία δεν προβλέπονταν στην οδηγία, ενώ πράγματα τα οποία προέβλεπε η οδηγία για την προστασία των δανειοληπτών δεν τα θεσμοθετήσατε. Διότι η οδηγία έλεγε ότι πρέπει να προστατεύεται η πρώτη κατοικία. Η οδηγία έλεγε ότι πρέπει να προστατεύονται οι δανειολήπτες του ελβετικού φράγκου. Δεν έλεγε πουθενά η οδηγία ότι χρειάζονται ακατάσχετο λογαριασμό οι servicers. Αλλά αυτό το θεσμοθετήσατε. Τον ακατάσχετο λογαριασμό που έχουμε εμείς ψηφίσει και αρνείστε να ενεργοποιήσετε για τις μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις. Έτσι πολιτεύεστε. Δεν κάνατε τίποτα βεβαίως και για την αντιμετώπιση της κλιματικής κρίσης. Και εδώ βιώσαμε ως κοινωνία πραγματικά οδυνηρές καταστάσεις. Στη Θεσσαλία χάσαμε το 22% της αγροτικής παραγωγής και εμβρόντιτοι παρακολουθούσαμε τον εκλεκτό σας περιφερειάρχη να ομολογεί στους τηλεοπτικούς δέκτες ότι είχε ειδοποιήσει την ηγεσία του Υπουργείου Υποδομών για το προβληματικό των αντιπλημμυρικών έργων και για το γεγονός ότι δεν είχαμε πρόοδο εκεί. Θα περιμένουμε να δούμε τι άλλο θα δουν τα μάτια μας και τι άλλο θα ομολογήσετε στην αδράνειά σας απέναντι σε αυτό το μείζον παγκόσμιο φαινόμενο. Και από ό,τι μάθαμε από αυτά που έχετε κάνει είναι ότι απεντάξατε και αντιπλημμυρικά έργα. Συγχαρητήρια. Πραγματικά είναι μια πρωτοβουλία στην αντίθετη από την ενδεδειγμένη κατεύθυνση. Δεν κάνετε τίποτα για τη δημόσια υγεία. Υπολοιπόμεθα στις δαπάνες για τη δημόσια υγεία κατά 1,5% από το μέσο ευρωπαϊκό όρο. Είμαστε 18 στους 21 του πίνακα της Κομισιόν σε σχέση με το πόσα χρήματα από το Ταμείο Ανάκαμψης διοχετεύονται στη δημόσια υγεία. Μας λέγατε ότι θα είναι η τετραετία του συστήματος δημόσιας υγείας. Και ούτε εκεί, ούτε αυτό το χρηματοδοτικό εργαλείο δεν αξιοποιείται. Στην παιδεία, μεγάλη απόκληση πάλι, στο 3% ενώ ο μέσος ευρωπαϊκός όρος είναι στο 5%. Οι οικογένειες δαπανούν σχεδόν τα μισά χρήματα από όσα δαπανώνται στη χώρα ως ιδιωτική δαπάνη για την παιδεία. Και έχετε και εδώ την απάντηση όμως. Θα προστατεύσετε την υγεία των παιδιών μας, τα οποία φορτώνονται τις τσάντες των 10 και των 15 κιλών και λέτε ότι πρέπει να περπατάνε περισσότερο, επειδή εσείς επιλέγετε να μην καλύψετε τα κενά και κλείνετε de facto σχολεία. Αυτή είναι η πολιτεία σας. Η απάντησή σας είναι ότι το περπάτημα κάνει καλό στην υγεία. Εκεί έχετε αδράνειες και αντιδραστικές κατευθύνσεις. Και βεβαίως
Κάνετε τα πάντα για να τσακίσετε, να πιέσετε μισθωτούς και μεσαία τάξη. Με το τελευταίο φορολογικό νομοσχέδιο αποζητάτε 750 εκατομμύρια ευρώ όχι για να σώσετε την εκτέλεση του προϋπολογισμού του τρέχοντος έτους, αλλά για να οδηγήσετε σε αδιέξοδο αυτοαπασχολούμενους και μικρές επιχειρήσεις. Και βεβαίως η συγκεκριμένη πρωτοβουλία οικοδομήθηκε πάνω σε ένα τεράστιο προεκλογικό ψέμα. Το θυμάστε, κύριε Πέτσα, βεβαίως, ότι είχατε δεσμευτεί ότι δεν θα φορολογήσετε αυτούς τους ανθρώπους. Όχι μόνο τους φορολογείτε, αλλά τους λέτε και ένα κάρο ψέματα από πάνω, και σε αυτούς και στους μισθωτούς και τους συνταξιούχους, ότι αυτή η ιστορία, αυτή η νομοθετική πρωτοβουλία γίνεται για να τους προστατέψει. Εμείς προτείνουμε την αύξηση του κατώτατου μισθού στα 880 ευρώ με τη μαριθμική αναπροσαρμογή και την επαναφορά των συλλογικών συμβάσεων. Προτείνουμε 10% αύξηση στους μισθούς των δημοσίων υπαλλήλων, την επαναφορά της 13ης σύνταξης, να καλυφθεί τουλάχιστον ο πληθωρισμός τροφίμων. Προτείνουμε να τολμήσετε να μειώσετε τον ειδικό φορό κατανάλωσης στα καύσιμα και το ΦΠΑ. Προτείνουμε τη θέσπιση ανώτατου συντελεστή κέρδους στον ενεργειακό τομέα. Προτείνουμε αφορολόγητο 10.000 ευρώ για όλους. Κατάργηση του τέλους επιδιδεύματος και βεβαίως, επειδή λέτε πού θα βρούμε τα λεφτά, προτείνουμε την ενιαία προοδευτική φορολογική κλίμακα στα φυσικά πρόσωπα ανεξάρτητα από την πηγή εισοδήματος, αλλά και για τις επιχειρήσεις. Τολμήστε το. Έχει γίνει και στη Βρετανία και στην Ιρλανδία και στο Βέλγιο και στην Ολλανδία. Προτείνουμε τη ρύθμιση του ιδιωτικού χρέους με κούρεμα των οφειλών και μεγάλο αριθμό δόσεων. Προτείνουμε την προστασία της πρώτης κατοικίας. Προτείνουμε την προστασία των ευλόγων δαπανών διαβίωσης και βεβαίως τον ενεργό ρόλο της Αναπτυξιακής Τράπεζας στην λύση αυτού του μεγάλου ζητήματος. Γιατί για μας, κυρίες και κύριοι βουλευτές, η ανάπτυξη δεν είναι απλώς μεγέθυνση του ΑΕΠ. Ανάπτυξη είναι βελτίωση της συλλογικής εφημερίας, η δίκαιη κατανομή του πλούτου, η δυνατότητα για δημιουργία, η αξιοποίηση ανθρώπινων και υλικών πόρων που είναι εντός της χώρας για να δημιουργείται προστιθέμενη αξία εντός της χώρας, για να γίνει λιγότερο ευάλωτη η οικονομία μας στις διεθνείς αναταραχές, για να γίνει ένας κόμβος εμπορίου, ενέργειας, τηλεπικοινωνιών, μεταφορών. Η Νέα Δημοκρατία, λοιπόν, και ολοκληρώνω, κύριε Πρόεδρε, δεν εγγυάται τον πολύπλευρο εξυγχρονισμό. Εγγυάται την αναπαραγωγή και τον πολλαπλασιασμό των εντυνόμενων πολλαπλών πολυεπίπεδων κρίσεων τους οποίους βιώνει η ελληνική και η παγκόσμια οικονομία. Και της δημογραφικής για τη χώρα μας και της οικονομικής και της κλιματικής. Και γι' αυτό μια μεγάλη προοδευτική στροφή είναι αναγκαία. Είναι αναγκαία και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, η οποία πρέπει να προχωρήσει με γοργά βήματα στην εμβάθυνση και την ομοσπονδιοποίησή της. Για να γεφυρωθούν οι ανισότητες μεταξύ των χωρών, για να γεφυρωθούν οι ανισότητες εντός των κοινωνιών. Ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία σε αυτή την κατεύθυνση εργάζεται και θα εργαστεί και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Αγωνίζεται για να ενώσει τις θετικές παραδόσεις του αριστερού και προοδευτικού κινήματος, όχι για να δικαιώσει τη μία παράδοση έναντι της άλλης. Δεν κινείται πάνω σε μνημονιακά πόναρα. Δεν επιθυμεί να εφαρμόσει εθελοντικά πολιτικές που διχάζουν την κοινωνία, όπως κάνει η Νέα Δημοκρατία. Είμαστε η δύναμη που έχει προγραμματικό ορίζοντα πέρα και πάνω από τα μεταμνημονιακά απόνερα, που μπορεί να κινητοποιήσει τις ζωντανές δυνάμεις της κοινωνίας για ένα μέλλον δικαιοσύνης. Καταψηφίζουμε λοιπόν τον προϋπολογισμό, υπερψηφίζουμε την ανάγκη για μια μεγάλη αλλαγή στην πορεία της χώρας. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Παπά.